Έχουμε εδώ πέρα ένα τροχό γνωστής εταιρείας. Όλοι στο σπίτι μας έχουμε ένα τέτοιο, δύο βιδούλες δεξιά και αριστερά, ένα δίσκο κοπής ξύλου, το εργαλείο για να το συσφίξουμε και φυσικά δουλεύουμε με γάντια. Εγώ έχω φτιάξει εδώ πέρα με μια μπάρα 5 χιλιοστών μια διχάλα, τη βάψαμε, κάναμε ένα χερούλι για να κρατάμε το τροχό και το μπράτσο του. Όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν 3 τρύπες. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τις δύο πλευρικές και θα ορίσουμε και τη γωνία πολύ εύκολα, έτσι ώστε να είναι παράλληλο με το έδαφος. Βάζουμε τις βίδες και κάνουμε μια καλή σύσφυξη, έτσι ώστε να μην έχουμε μετακινήσεις. Τη γωνία την ορίζουμε εμείς. Στη συνέχεια βάζουμε τον δίσκο κοπής, να προσέξουμε η φορά περιστροφής του τροχού που είναι δεξιόστροφη να συμπίπτει με τον δίσκο κοπής. Πρέπει να είναι και αυτός δεξιόστροφος για να μπορεί να κόψει, διαφορετικά αν γυρνάει ανάποδα δεν θα κόβει. Κάνουμε την σύσφυξη του δίσκου κοπής πολύ καλά, δυνατά, έτσι. Λοιπόν, και στη συνέχεια, όπως βλέπουμε, με την σχετική γωνία πάμε να δοκιμάσουμε κάποια χορταράκια χοντρά και ψηλά και πώς λειτουργεί, αφού βάλουμε και την μπαταριούλα του, η οποία είναι 4 αμπερόρια και διαρκεί για περίπου 1 ώρα εργασίας. Ούτε καλούδια, ούτε βενζίνες. Αυτό είναι το μεγάλο πλεονέκτημα. Ευχαριστώ.